Ότι δεν ήταν τελευταίος αμυντικός αυτός που έκανε το φάουλ πάνω στον Περπέρογλου, ενώ νωρίτερα ήταν τελευταίος αμυντικός αυτός που έκανε το φάουλ πάνω στον Θεόδοσιτς, γι' αυτό και δόθηκε στο αντιαθλητικό. Ωραία πάσα του Θεόδοσιτς για τον Μπουρούση που είναι στην πίσω γραμμή της άμυνας του Παναθηναϊκού, αφύλακτος. Όπως κοιτάξτε εδώ, κινείται περιφερειακά ο Θεόδοσιτς, βλέπει αφύλακτο τον Μπουρούση που περνάει την μπάλα και αυτός έχει εύκολο έργο για το κάθομα και για το 10-2. Θεόδοσιτς για τρεις, τελικά είναι Ξέρεις, η baseball πάσες και κλείνει μακρινές πάσες πήγε σχεδόν παράλληλα με το έδαφος, έτσι δεν